Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά για όποιον ακούει. Θέλω επειδή είμαι καινούριος στο YouTube, για όσους βλέπουν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ και τον πατέρα μου και τη μάνα μου, γιατί μου έχουν κάνει πάρα πολλά πράγματα. Έχω το PC μου, το κινητό μου, το πληκτρολογιό μου, το ποντίκι μου, την οθόνη μου, ναι, όλα αυτά. Το μικρόφωνο που σας μιλάω τώρα. Ναι. Ελπίζω μια μέρα να μπορώ να πάω σε μέρη που χωρίς το YouTube δεν θα μπορούσα να πάω σίγουρα. Με λένε Γιώργιο Κομνηνό. Όχι Κομίνο, Κομνηνό. Έχω αίμα αυτοκράτορα, το ξέρω. Ναι. Ελπίζω μια μέρα τα βίντεο μου και γενικά να σας να τα ευχαριστιέστε και να γελάτε. Και άμα κάποιος, ξέρω εγώ, είναι στην κατάθλιψη, όταν βλέπει τα βίντεο μου, να χαίρεται. Anyway, δεν θέλω να μπω και στο πρώτο μου βίντεο πολύ συναισθηματικά. Ναι, είμαι 12 χρονών, πάω έκτη. Και ναι, θα κάνω και ένα βίντεο πολύ σύντομα και θα σας ρωτήσω τι παιχνίδια θα θέλατε να παίξω για τον υπόλοιπο χρόνο, ξέρω εγώ. Αυτά. Άμα βλέπετε αυτό το βίντεο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας παρακαλώ κάντε ένα like και subscribe, γιατί θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ.